Αλλά προσέξτε να δείτε. Προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Προσέξτε να δείτε επίπεδο και προσέξτε να δείτε μυϊκότητα. Είμαστε έτοιμοι, κύριε Βουλγαρέλη? Έχουμε λοιπόν στην κατηγορία Master με το νούμερο 24 Τσιγέννης Λευτέρης, με το νούμερο 25 Λεωβίση Ιωάννης, με το νούμερο 27 Τουλιάτος Γιώργος, με το νούμερο 44 Αντωνόπουλος Νίκος, με το νούμερο 46 Σπύρου Μανώλης και με το νούμερο 48 Εχμαλωτίδης Γιώργος. Δεν υπάρχουν λόγια, ένα μεγάλο χειροκρότημα. Πολύ ωραία παιδιά, είμαστε σε στάση relax όλοι. Άσε δάσκαλο! Στο ψήλο, μία φορά μπορώ να πω, σε στάση relax, δεύτερη δεν έχει, θα πάω ξύλο. Δώστε μας λοιπόν διπλή δικεφάλων. Δώστε μας διπλή δικεφάλων, παιδιά, μπράβο. Relax. Άνοιγμα πλάτης. Λαϊκή κόλλος. Relax. Δώσε μας το κέφαλο. Πολύ ωραία, γυρίστε πλάτη. Δώστε μας διπλή κεφάλαιο, μοιραία δικέφαλα και γάτες. Αυτό είναι, relax, άνοιγμα πλάτης. Relax, γυρίστε μπροστά. Δώστε μας Κυριακούς και Μυρό. Αυτό είναι, πολύ ωραία. Για να ακούσω τώρα, Μος Μπάσκουλα, παιδιά. Για να ακούσω τον κόσμο, έτσι μπράβο. Αυτό είναι. Ευχαριστώ πολύ παιδιά, ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα να περάσετε κάτω και να μην αφηγήσω το νούμερο 24.